Μάθημα 1. Ενέργεια και εστίαση. Μερικές φορές νιώθω ότι η ενέργεια και η προσοχή μας θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν καλύτερα αλλού. Ξέρω τι εννοείς. Είναι εύκολο να παγιδευτείς σε πράγματα που δεν έχουν πραγματικά σημασία. Ακριβώς. Προσπαθώ να δώσω προτεραιότητα σε εργασίες που ευθυγραμμίζονται με τους στόχους μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η εστίαση είναι το κλειδί για την επίτευξη ουσιαστικών αποτελεσμάτων. Έχει επίσης να κάνει με το να αναγνωρίζεις πότε πρέπει να αφήσεις τους περισπασμούς. Αληθής. Το να πείτε όχι σε ορισμένα πράγματα μπορεί να απελευθερώσει χρόνο για όμικρον με τόνο, τι είναι πραγματικά σημαντικό. Έχω αρχίσει να βάζω όρια και έχει κάνει μεγάλη διαφορά στην παραγωγικότητά μου. Είναι υπέροχο να το ακούς. Το παν είναι να δουλεύεις πιο έξυπνα, όχι πιο σκληρά. Απολύτως. Η ποιότητα πάνω από την ποσότητα, πάντα. Μάθημα 2. Ανακαλύπτοντας την αληθινή εργασία. Διάβασα για κάποιον που δοκίμασε πολλά πράγματα πριν αναγνωρίσει πλήρως το αληθινό του έργο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ήταν ο Μπαθούν, γεννήθηκε στο Γκράβανχαστ του Οντάριο. Ναι, ήταν. Πέρασε από τόσες πολλές εμπειρίες πριν βρει την κλίση του. Είναι ενθαρρυντικό το πώς αφιέρωσε τη ζωή του στο να βοηθά άλλους, ειδικά στην ιατρική. Το ταξίδι του δείχνει ότι είναι εντάξει να εξερευνήσετε διαφορετικά μονοπάτια πριν βρείτε το σκοπό σας. Απολύτως. Μερικές φορές, είναι οι παρακάμψεις που μας οδηγούν εκεί που πρέπει να είμαστε. Η ιστορία του μου θυμίζει να παραμένω ανοιχτό σε νέες ευκαιρίες και εμπειρίες. Και εγώ επίσης. Είναι ένα μεγάλο μάθημα επιμονής και αυτοανακάλυψης. Σίγουρα θα έχω στο μυαλό μου την ιστορία του καθώς περιηγούμε στο δικό μου ταξίδι. Μάθημα 3. Χαμένες αποσκευές. Είχα μια αγχωτική εμπειρία στο αεροδρόμιο. Κάποια αντικείμενα στις αποσκευές μου χάθηκαν. Όχι. Ευτυχώς, είχα μαζί μου το διαβατήριο και το πορτοφόλι μου, οπότε θα μπορούσε να ήταν χειρότερα. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Σας βοήθησε η αεροπορική εταιρεία να ανακτήσετε τα αντικείμενα που λείπουν? Δουλεύουν πάνω σε αυτό, αλλά ήταν μια ταλαιπωρία με την εξυπηρέτηση πελατών τους. Ελπίζω να το λύσουν σύντομα. Είναι απογοητευτικό όταν συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Είναι, αλλά προσπαθώ να παραμείνω θετικός. Τουλάχιστον έχω τα απαραίτητα. Αυτή είναι μια καλή νοοτροπία. Ενημερώστε με αν μπορώ να κάνω κάτι για να βοηθήσω. Ευχαριστώ, το εκτιμώ. Είναι μια υπενθύμηση να κρατάτε πάντα κοντά σας σημαντικά στοιχεία. Οριστικά. Ασφαλή ταξίδια την επόμενη φορά. Μάθημα 4. Πρόσκληση φίλων. Πρέπει να προσκαλέσουμε περισσότερους ανθρώπους να συμμετάσχουν στην εκδήλωση αυτό το Σαββατοκύριακο. Σίγουρα, μπορούμε να ρωτήσουμε τους φίλους μας εάν είναι ελεύθεροι και ενδιαφέρονται να έρθουν μαζί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Όσο περισσότερα, τόσο καλύτερα, σωστά. Απολύτως. Θα είναι διασκεδαστικό να έχετε μια μεγαλύτερη ομάδα και να μοιραστείτε την εμπειρία μαζί. Θα στείλω μερικά μηνύματα και θα δω ποιος είναι διαθέσιμος. Πιστεύετε ότι πρέπει να προγραμματίσουμε κάποιες δραστηριότητες? Οριστικά. Ίσως μπορούμε να οργανώσουμε ένα potluck ή κάποια παιχνίδια για να διασκεδάσουμε όλους. Ένα potluck ακούγεται τέλειο. Ο καθένας μπορεί να φέρει κάτι, και θα είναι λιγότερο δουλειά για εμάς. Ακριβώς. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να δοκιμάσετε διαφορετικά πιάτα και να δεθείτε πάνω από το φαγητό. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος. Ας κάνουμε αυτή μια ξέχαστη συγκέντρωση.
Μάθημα 5. Πρωινές ρουτίνες. Μου αρέσει να ξεκινάω τα πρωινά μου με λίγη άσκηση. Τι λέτε για εσάς? Συνήθως πηγαίνω για τζόκινγκ στο πάρκο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να ξυπνήσω και να καθαρίσω το μυαλό μου. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Προτιμώ να κάνω γιόγκα στο σπίτι για να τεντώνομαι και να χαλαρώνω. Η γιόγκα είναι καταπληκτική για ευελιξία και επίγνωση. Ακολουθείτε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα. Χρησιμοποιώ μια εφαρμογή που με καθοδηγεί σε διάφορες τάσεις και ασκήσεις αναπνοής. Αυτό είναι βολικό. Σκεφτόμουν να δοκιμάσω τη γιόγκα για να μπερδέψω τα πράγματα. Θα έπρεπε. Είναι μια ωραία αλλαγή από το τζόκινγκ και προσφέρει πολλά ωφέλη. Θα το δώσω μια βολή. Ίσως μπορούμε να ανταλλάξουμε συμβουλές για τις αγαπημένες μας προπονήσεις. Ακούγεται σαν σχέδιο. Είναι πάντα καλό να παραμένετε ενεργοί και να δοκιμάζετε νέα πράγματα. Μάθημα 6. Βοήθεια για αγορές. Με συγχωρείτε, πού μπορώ να βρω τον γκισέ εξυπηρέτησης πελατών? Είναι ακριβώς στο μπροστινό μέρος του καταστήματος. Δεν μπορείτε να το χάσετε, είναι δίπλα στην είσοδο. Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να ρωτήσω για επιστροφή χρημάτων για ένα αντικείμενο που αγόρασα. Κανένα πρόβλημα. Το προσωπικό εκεί είναι πραγματικά εξυπηρετικό, οπότε θα το λύσουν για εσάς. Αυτό είναι καλό να το ακούς. Ανησυχούσα ότι μπορεί να είναι μια περίπλοκη διαδικασία. Μην ανησυχείτε, θα σας καθοδηγήσουν. Απλώς βεβαιωθείτε ότι έχετε την απόδειξη. Το έχω εδώ. Ευχαριστώ και πάλι που με υποδείξατε προς τη σωστή κατεύθυνση. Είστε ευπρόσδεκτοι. Απολαύστε τις αγορές σας και καλή τύχη με την επιστροφή χρημάτων. Το εκτιμώ. Καλή μέρα. Μάθημα 7. Προσιτή διαβίωση. Αυτή η πόλη θεωρείται ως ένα προσιτό μέρος για να ζήσετε με υψηλή ποιότητα ζωής. Ναι, και η πόλη έχει αποτελεσματικές συγκοινωνίες, γεγονός που κάνει τη μετακίνηση τόσο εύκολη. Αυτό είναι ένα τεράστιο συν. Λατρεύω πόσο προσβάσιμα είναι όλα χωρίς να χρειάζομαι αυτοκίνητο. Και εγώ επίσης. Το σύστημα δημόσιας συγκοινωνίας είναι αξιόπιστο και εξοικονομεί πολύ χρόνο και χρήμα. Είναι επίσης εξαιρετικό για το περιβάλλον. Λιγότερα αυτοκίνητα σημαίνει λιγότερη ρύπανση. Ακριβώς. Επιπλέον, το κόστος ζωής εδώ επιτρέπει στους ανθρώπους να απολαμβάνουν περισσότερο χωρίς άγχος. Έχω παρατηρήσει πόσο ζωντανή είναι η κοινότητα, με τόσες πολλές εκδηλώσεις και δραστηριότητες. Είναι ένα υπέροχο μέρος για να ζεις, να εργάζεσαι και να μεγαλώνεις οικογένεια. Είμαι πολύ χαρούμενος που μετακόμισα εδώ. Αισθάνεται σαν την τέλεια ισορροπία. Μάθημα 8. Επιλογές μεταφοράς. Ποιες είναι οι καλύτερες επιλογές μεταφοράς σε αυτόν τον τομέα? Λοιπόν, συνήθως υπάρχουν δημόσια μέσα μεταφοράς, όπως λεωφορεία ή τρένα που καλύπτουν τις περισσότερες διαδρομές. Αυτό ακούγεται βολικό. Είναι αξιόπιστα και συχνά. Ναι, εκτελούνται με κανονικό πρόγραμμα και μπορείτε να ελέγξετε τους χρόνους στο διαδίκτυο ή σε εφαρμογές. Αυτό είναι χρήσιμο. Έχω επίσης παρατηρήσει πολλούς ποδηλατόδρομους στην πόλη. Οριστικά. Το ποδήλατο είναι μια δημοφιλής επιλογή εδώ, και είναι επίσης φιλική προς το περιβάλλον. Μπορεί να το δοκιμάσω. Φαίνεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να εξερευνήσετε την πόλη. Είναι. Απλώς φροντίστε να ακολουθείτε τους κανόνες οδικής κυκλοφορίας και να φοράτε κράνος. Ευχαριστώ για τις συμβουλές.
Θα ψάξω να πάρω ένα ποδήλατο σύντομα. Μάθημα 9. Ανακαλύπτοντας τη διαφορά. Σκοπεύω να φτιάξω σπαγκέτι μπολονέζ απόψε. Γεια, πολύ καιρό δεν έχω δει. Πώς περάσατε? Ήμουν καλά, ευχαριστώ. Τα σπαγκέτι μπολονέζ ακούγονται νόστιμα, είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Πάει καιρός από τότε που το μαγείρεψα, αλλά είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω. Είμαι σίγουρος ότι θα βγει υπέροχο. Ποιο είναι το μυστικό σας συστατικό? Προσθέτω λίγο κόκκινο κρασί στη σάλτσα για επιπλέον βάθος γεύσης. Αυτή είναι μια επαγγελματική συμβουλή. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά που θα τα καταφέρω. Θα έπρεπε. Ανεβάζει πραγματικά το πιάτο. Πώς σου πήγαν τα πράγματα? Αρκετά απασχολημένος, αλλά καλός. Έχω εξερευνήσει και μερικές νέες συνταγές. Αυτό είναι φοβερό. Θα πρέπει να ανταλλάσσουμε συμβουλές μαγειρικής πιο συχνά. Μάθημα 10. Τζάκι Ρόμπινσον. Γνωρίζατε ότι στις 15 Απριλίου 1947, η Τζάκι Ρόμπινσον έγραψε ιστορία? Ναι, έσπασε το χρωματικό φράγμα στο Major League Baseball, το οποίο ήταν ένα τεράστιο ορόσημο. Ακριβώς. Άνοιξε το δρόμο για τόσους πολλούς αθλητές και άλλαξε το παιχνίδι για πάντα. Το θάρρος και η αποφασιστικότητά του είναι πραγματικά εμπνευσμένα. Αντιμετώπισε τόσες αντιξοότητες. Είναι εκπληκτικό πως παρέμεινε συγκεντρωμένος και διέπρεψε παρά τις προκλήσεις. Η κληρονομιά του ξεπερνά τον αθλητισμό, έγινε σύμβολο ισότητας και πρόοδου. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να θυμόμαστε φιγούρες σαν αυτόν και τον αντίκτυπο που είχαν. Απολύτως. Η ιστορία του μας θυμίζει τη δύναμη της επιμονής και της ακεραιότητας. Ας ελπίσουμε ότι η κληρονομιά του θα συνεχίσει να εμπνέει τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 11. Δίκαιος ανταγωνισμός. Η ανίχνευση φαρμάκων που βελτιώνουν την απόδοση σε αθλητές είναι δύσκολη, αλλά είναι σημαντική. Οι περισσότεροι αθλητές θέλουν να αγωνίζονται χωρίς αθέμητα πλεονεκτήματα, επομένως είναι σημαντικό να διατηρηθεί η ακεραιότητα. Ακριβώς. Ο θεμιτός ανταγωνισμός είναι το θεμέλιο του αθλητισμού και του σεβασμού. Αφορά επίσης την προστασία της υγείας των αθλητών και τη διασφάλιση ίσων όρων ανταγωνισμού. Νομίζω ότι η αυστηρότερη έλεγχη και η εκπαίδευση μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της χρήσης τέτοιων φαρμάκων. Σύμφωνος. Οι αθλητές θα πρέπει να ενθαρρύνονται να εστιάζουν στην προπόνηση και το φυσικό ταλέντο. Είναι ένα περίπλοκο ζήτημα, αλλά ο στόχος πρέπει πάντα να είναι καθαρός και δίκαιος αθλητισμός. Απολύτως. Ας ελπίσουμε ότι το μέλλον του αθλητισμού θα συνεχίσει να δίνει προτεραιότητα στην ειλικρίνεια και τη δικαιοσύνη. Εδώ είναι ένας κόσμος όπου οι αθλητές μπορούν να λάμψουν με βάση τη σκληρή δουλειά και την αφοσίωσή τους. Μάθημα 12. Προστασία του μέλλοντος. Πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να κάνουν τον κόσμο καλύτερο για τα παιδιά τους και τις μελλοντικές γενιές. Είναι ένας ευγενής στόχος. Όλοι αξίζουν να προστατεύονται, ειδικά σε ευάλωτες στιγμές. Νομίζω ότι πρόκειται για τη δημιουργία ενός ασφαλούς και υποστηρικτικού περιβάλλοντος για όλους. Απολύτως. Μικρές ενέργειες, όπως η ευγένεια και η επίγνωση, μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Είναι επίσης σημαντικό να υποστηρίζουμε πολιτικές που προστατεύουν τα δικαιώματα και την ευημερία των ανθρώπων. Αληθής. Η αλλαγή ξεκινά από τα άτομα, αλλά αναπτύσσεται μέσα από συλλογική προσπάθεια. Ας ελπίσουμε ότι περισσότεροι άνθρωποι θα ενταχθούν στο κίνημα για να οικοδομήσουμε έναν καλύτερο κόσμο. Πιστεύω ότι θα το κάνουν. Κάθε βήμα μπροστά μετράει, όσο μικρό κι αν είναι.
Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα μέλλον όπου όλοι νιώθουν ασφάλεια και αξία. Μάθημα 13. Έρευνα και συζήτηση. Η ιδέα πίσω από την εργασία είναι να πιστούν οι μαθητές να ερευνήσουν τα γεγονότα και να συζητήσουν τα ζητήματα. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Ενθαρρύνει την κριτική σκέψη και την ενεργητική μάθηση. Ακριβώς. Οι μαθητές μαθαίνουν να αναλύουν πληροφορίες και να σχηματίζουν τις δικές τους απόψεις. Τους βοηθά επίσης να αναπτύξουν επικοινωνιακές δεξιότητες και αυτοπεποίθηση στην έκφραση ιδεών. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εκτίθενται οι μαθητές σε διαφορετικές προοπτικές και προκλήσεις. Απολύτως. Τους προετοιμάζει για πραγματικές καταστάσεις όπου θα πρέπει να σκεφτούν στα πόδια τους. Οι συζητήσεις διδάσκουν επίσης σεβασμό για τις απόψεις των άλλων, ακόμη και όταν αυτές διαφέρουν. Αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα. Ενθαρρύνει την ενσυναίσθηση και το ανοιχτό μυαλό. Ας ελπίσουμε ότι περισσότεροι εκπαιδευτικοί θα υιοθετήσουν αυτή τη μέθοδο για να ενδυναμώσουν τους μαθητές. Μάθημα 14. Φθινοπορεινή ομορφιά. Είναι σαν να ήρθε ένας καλλιτέχνης και να ζωγραφίσει όλα τα δέντρα με ζωηρά χρώματα. Το φθινόπωρο είναι πραγματικά μαγικό. Τα κόκκινα, τα πορτοκαλί και τα κίτρινα κάνουν τα πάντα να φαίνονται τόσο ζωντανά. Μου αρέσει το πως ο αέρας αρχίζει να γίνεται λίγο πιο κρύος, αλλά είναι ακόμα άνετο να βρίσκεσαι έξω. Και εγώ επίσης. Είναι ο τέλειος καιρός για μεγάλες βόλτες και για να απολαύσετε το τοπίο. Έχετε κάποιο αγαπημένο σημείο για να απολαύσετε τα χρώματα του φθινοπόρου? Υπάρχει ένα πάρκο κοντά με ένα μονοπάτι που είναι απολύτως εκπληκτικό αυτή την εποχή του χρόνου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ίσως μπορέσουμε να πάμε εκεί μαζί αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα μου άρεσε αυτό. Μπορούμε να φέρουμε μερικά ζεστά ροφήματα και να φτιάξουμε μια μέρα από αυτό. Τέλειος. Είναι τέτοιες στιγμές που κάνουν το φθινόπωρο την αγαπημένη μου εποχή. Μάθημα 15. Επίοικες απολαύσεις. Μόλις είχα την πιο νόστιμη φέτα κέικ σοκολάτας. Ήταν τόσο πλούσιο και ικανοποιητικό. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να έχεις κάτι επίοικος μια στο τόσο. Ακριβώς. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να μην απολαμβάνεις τις μικρές απολαύσεις. Έχετε κάποιο αγαπημένο γλυκό στο οποίο δεν μπορείτε να αντισταθείτε? Το cheesecake είναι η αδυναμία μου. Τι γίνεται με εσάς? Είμαι κορόιδο για οτιδήποτε με καραμέλα. Είναι απλά τόσο ανακουφιστικό. Η καραμέλα είναι καταπληκτική. Ίσως θα έπρεπε να έχουμε μια βραδιά με επιδόρπιο σύντομα. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Μπορούμε να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι νέο μαζί. Είμαι μέσα. Θα είναι διασκεδαστικό να πειραματιστούμε και να περιποιηθούμε τον εαυτό μας. Μάθημα 16. Μπέλες Laboratory. Γνωρίζατε ότι ο Μπέλ εργάστηκε στις εφευρέσεις του στο εργαστήριο του στην Ουάσιγκτον, DC? Ναι, αλλά άκουσα ότι δεν του άρεσε ο ζεστός, υγρός καλοκαιρινός καιρός εκεί. Αυτό είναι αλήθεια. Στην πραγματικότητα περνούσε τα καλοκαίρια στη Νέα Σκωτία για να ξεφύγει από τη ζέστη. Είναι ενδιαφέρον πως το περιβάλλον μπορεί να επηρεάσει τη δημιουργικότητα και την παραγωγικότητα. Απολύτως. Ένα άνετο σκηνικό μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην εστίαση και την έμπνευση. Αναρωτιέμαι αν ο χρόνος του στη Νέα Σκωτία επηρέασε κάποια από τις εφευρέσεις του. Είναι δυνατό. Το να βρίσκεστε σε ένα ήσυχο μέρος μπορεί να έχει πυροδοτήσει νέες ιδέες. Η φύση έχει έναν τρόπο να καθαρίζει το μυαλό και να ανοίγει νέες προοπτικές. Οριστικά. Ίσως θα έπρεπε όλοι να πάρουμε μια σελίδα από το βιβλίο του και να βρούμε τον ιδανικό χώρο εργασίας μας.
Μάθημα 17. Χτίζοντας γέφυρες. Έχω παρατηρήσει ότι οι άνθρωποι γίνονται πιο φιλικοί και ανοιχτόμυαλοι τον τελευταίο καιρό. Ναι, έχουν γίνει κάποιες συζητήσεις μεταξύ καθολικών και προτεσταντών αξιωματούχων για την επίλυση συγκρούσεων. Αυτό είναι ένα θετικό βήμα. Ο διάλογος είναι τόσο σημαντικός για την κατανόηση και την ενότητα. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις να γίνονται προσπάθειες για να γεφυρωθούν τα κενά και να βρεθεί κοινό έδαφος. Νομίζω ότι είναι μια υπενθύμηση ότι όλοι μοιάζουμε περισσότερο παρά διαφορετικοί. Απολύτως. Η εστίαση σε κοινές αξίες μπορεί να βοηθήσει στην υπέρβαση του διχασμού. Έχει επίσης να κάνει με το να ακούς και να είσαι πρόθυμος να δεις τα πράγματα από μια άλλη οπτική γωνία. Αληθής. Η αλλαγή ξεκινά με μικρά βήματα, αλλά μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες μεταμορφώσεις. Ας ελπίσουμε ότι αυτές οι προσπάθειες θα συνεχίσουν να αυξάνονται και να φέρνουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Μάθημα 18. Μοναδικά άτομα. Κανείς στον κόσμο δεν είναι ακριβώς όπως εγώ. Μπορεί να έχουν το ίδιο χρώμα ή ύψος μαλλιών, αλλά μέχρι εκεί. Αυτό είναι τόσο αληθινό. Κάθε άτομο είναι μοναδικό, με τις δικές του εμπειρίες και προσωπικότητα. Είναι συναρπαστικό πως ο καθένας έχει κάτι ξεχωριστό να προσφέρει. Απολύτως. Είναι αυτό που κάνει τη ζωή τόσο ενδιαφέρουσα και διαφορετική. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να γιορτάζουμε τις διαφορές μας, αντί να συγκρίνουμε τους εαυτούς μας. Οριστικά. Η αγκαλιά της ατομικότητας είναι το κλειδί για την αυτοπεποίθηση και την ευτυχία. Είναι επίσης μια υπενθύμηση να είσαι ευγενικός, γιατί ο καθένας έχει τους δικούς του αγώνες. Αυτή είναι μια μεγάλη προοπτική. Ποτέ δεν ξέρουμε τι περνάει κάποιος άλλος. Ας κάνουμε μια προσπάθεια να εκτιμήσουμε τη μοναδικότητα στον εαυτό μας και στους άλλους. Μάθημα 19. Αστυνομική επέμβαση. Έδωσε τη διεύθυνση του σπιτιού του άνδρα στην αστυνομία και ενήργησαν γρήγορα. Αυτό είναι καλό να το ακούς. Είναι σημαντικό να αναφέρεται η ύποπτη δραστηριότητα για να είναι όλοι ασφαλείς. Η αστυνομία χτύπησε την πόρτα και χειρίστηκε την κατάσταση επαγγελματικά. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι η επιβολή του νόμου είναι εκεί για να μας προστατεύσει. Νομίζω ότι είναι μια υπενθύμηση να παραμένετε σε εγρήγορση και να προσέχετε ο ένας τον άλλον. Απολύτως. Η κοινοτική ασφάλεια είναι ευθύνη όλων. Αφορά επίσης την εμπιστοσύνη στο σύστημα και τη συνεργασία για την επίλυση προβλημάτων. Αληθής. Η συνεργασία μεταξύ πολιτών και αρχών κάνει μεγάλη διαφορά. Ας ελπίσουμε ότι αυτό το περιστατικό θα χρησιμεύσει ως μάθημα για άλλους να αναλάβουν δράση όταν χρειάζεται. Μάθημα 20. Παραμονή προσαρμοστής. Στο σημερινό κόσμο που αλλάζει γρήγορα, πρέπει να παραμείνουμε προσαρμοστικοί για να επιβιώσουμε. Απολύτως. Είναι σημαντικό να παραμένετε ενημερωμένοι και ανοιχτοί σε νέους τρόπους σκέψης. Νομίζω ότι το να είμαστε ευέλικτοι μας βοηθά να πλοηγηθούμε στις προκλήσεις και να αρπάξουμε ευκαιρίες. Οριστικά. Αυτοί που αντιστέκονται στην αλλαγή συχνά μένουν πίσω. Έχει επίσης να κάνει με την εκμάθηση νέων δεξιοτήτων και τη διατήρηση της περιέργειας. Σύμφωνος. Η διαβίου μάθηση είναι το κλειδί για να παραμείνετε σχετικοί και ανθεκτικοί. Προσπαθώ να αγκαλιάσω την αλλαγή αντί να τη φοβάμαι. Αυτό είναι μια μεγάλη νοοτροπία. Η αλλαγή μπορεί να είναι τρομακτική, αλλά είναι επίσης γεμάτη δυνατότητες. Ας κάνουμε την προσαρμοστικότητα υπερδύναμή μας σε αυτόν τον συνεχώς εξελισσόμενο κόσμο. Μάθημα 21. Διαχείριση κινδύνων. Η αποτελεσματική διαχείριση περιλαμβάνει τον εντοπισμό πιθανών κινδύνων και την ανάπτυξη σχεδίων έκτακτης ανάγκης. Απολύτως.
Η προετοιμασία μπορεί να εξοικονομήσει πολύ χρόνο και άγχος μακροπρόθεσμα. Αφορά επίσης την τακτική επανεξέταση και ενημέρωση αυτών των σχεδίων καθώς αλλάζουν οι καταστάσεις. Αληθής. Η ευελιξία είναι το κλειδί όταν αντιμετωπίζουμε αβεβαιότητες. Νομίζω ότι η επικοινωνία παίζει μεγάλο ρόλο στην αποτελεσματική διαχείριση των κινδύνων. Οριστικά. Η ενημέρωση όλων διασφαλίζει μια συντονισμένη απάντηση. Είναι πολλή δουλειά, αλλά αξίζει τον κόπο για να αποφύγετε μεγάλες διαταραχές. Σύμφωνος. Ο προληπτικός σχεδιασμός είναι πάντα καλύτερος από το αντιδραστικό κράχ. Ας θέσουμε τη διαχείριση κινδύνου ως προτεραιότητα στα έργα μας που προχωρούν. Μάθημα 22, David Livingstone. Το 1836, ένας νεαρός Σκοτσέζος ονόματι David Livingstone άρχισε να σπουδάζει ιατρική στη Γλασκόβη. Αυτό είναι συναρπαστικό. Έγινε ένας από τους πιο διάσημους εξερευνητές στην ιστορία. Ναι, το έργο του στην Αφρική και η αφοσίωσή του στο δερματισμό του δουλεμπορίου ήταν αξιοσημείωτες. Είναι ενθαρρυντικό πως συνδύασε τις ιατρικές του δεξιότητες με το πάθος του για εξερεύνηση. Νομίζω ότι η ιστορία του είναι μια υπενθύμηση του αντίκτυπου που μπορεί να έχει ένα άτομο στον κόσμο. Απολύτως. Το θάρρος και η αποφασιστικότητά του άλλαξαν αμέτρητες ζωές. Είναι επίσης ένα μάθημα στο να ακολουθείς το κάλεσμά σου, ακόμα και όταν το μονοπάτι είναι δύσκολο. Αληθής. Η κληρονομιά του συνεχίζει να εμπνέει τους ανθρώπους να κάνουν τη διαφορά. Ας ελπίσουμε ότι η ιστορία του θα ενθαρρύνει άλλους να κυνηγήσουν τα όνειρά τους με σκοπό. Μάθημα 23. Διατηρήστε κίνητρα. Το να παραμένετε κίνητρο για να συμβαδίσετε με τους στόχους σας μπορεί να είναι δύσκολο μερικές φορές. Ξέρω τι εννοείς. Συνεχίζω να υπενθυμίζω στον εαυτό μου τα ωφέλη για να παραμείνω σε καλό δρόμο. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η εστίαση στο τελικό αποτέλεσμα βοηθά να ξεπεράσετε τις δύσκολες στιγμές. Είναι επίσης χρήσιμο να σπάσετε τους μεγάλους στόχους σε μικρότερα, διαχειρίσιμα βήματα. Αληθής. Ο γιορτασμός μικρών εικόν στην πορεία διατηρεί τη δυναμική. Διαπίστωσα ότι η ύπαρξη ενός συστήματος υποστήριξης κάνει επίσης μεγάλη διαφορά. Απολύτως. Το να περιτριγυρίζετε τον εαυτό σας με θετικούς, ομοειδεάτες είναι το κλειδί. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον και να παραμένουμε συγκεντρωμένοι στους στόχους μας. Σύμφωνος. Με αποφασιστικότητα και υποστήριξη, μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα. Μάθημα 24. Αγορές για ευελιξία. Ψάχνω για ένα ευέλικτο φόρεμα που μπορώ να φορέσω τόσο σε casual όσο και σε επίσημες εκδηλώσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα μικρό μαύρο φόρεμα είναι πάντα μια κλασική επιλογή για ευελιξία. Το ίδιο σκεφτόμουν. Έχετε να προτείνετε άνετα παπούτσια για να το συνδυάσετε? Οριστικά. Ένα ζευγάρι φλατ ουδέτερου χρώματος ή χαμηλά τακούνια θα λειτουργούσε καλά και για τις δύο περιπτώσεις. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θέλω κάτι κομψό αλλά πρακτικό για όλη μέρα. Μπορείτε επίσης να σκεφτείτε ένα φόρεμα με ρυθμιζόμενες τυράντες ή στρώσεις για διαφορετικές εμφανίσεις. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι σαν να παίρνεις πολλά ρούχα σε ένα. Ακριβώς. Τα αξεσουάρ μπορούν επίσης να βοηθήσουν στην αλλαγή της ατμόσφαιρας, όπως ένα κασκόλ ή ένα statement κόσμημα. Θα το έχω υπόψη μου. Ευχαριστώ για τις συμβουλές, κάνει τις αγορές πολύ πιο εύκολες. Μάθημα 25. Ανάληψη ρίσκου. Η ζωή είναι γεμάτη εκπλήξεις, έτσι δεν είναι?
Σίγουρα με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι μερικές φορές πρέπει να ρισκάρουμε για να αναπτυχθούμε. Απολύτως. Η έξοδος από τη ζώνη άνεσής σας μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικές ευκαιρίες. Διστάζω να δοκιμάσω νέα πράγματα, αλλά έχω αρχίσει να βλέπω την αξία στο να ρισκάρω. Είναι φυσικό να νιώθεις έτσι, αλλά η ανάπτυξη σπάνια συμβαίνει χωρίς μικρό κίνδυνο. Έχετε κάποια συμβουλή για να ξεπεράσετε τον φόβο της αποτυχίας? Εστιάστε στις πιθανές ανταμοιβές παρά στα τι. Κάθε αποτυχία είναι ένα μάθημα. Αυτή είναι μια μεγάλη προοπτική. Θα προσπαθήσω να αποδεχτώ τις προκλήσεις αντί να τις αποφεύγω. Θα εκπλαγείτε με το πόσα μπορείτε να πετύχετε όταν κάνετε αυτό το πρώτο βήμα. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είμαι έτοιμος να αρχίσω να παίρνω πιο υπολογισμένα ρίσκα. Μάθημα 26. Upcycling ρούχα. Σκέφτηκα να ανακυκλώσω μερικά από τα παλιά μου ρούχα αντί να τα πετάξω. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει η ιδέα να δώσω στα παλιά ρούχα μια νέα ζωή. Είναι επίσης ένας διασκεδαστικός τρόπος να είστε δημιουργικοί και να μειώνετε τα απόβλητα ταυτόχρονα. Έχετε δοκιμάσει κάποια έργα ακόμα ή μόλις ξεκινάτε? Έχω μετατρέψει μερικά παλιά μπλουζάκια σε τσάντες και ήταν πιο εύκολο από όσο νόμιζα. Αυτό είναι φοβερό. Θα μπορούσατε επίσης να δοκιμάσετε να προσθέσετε μπαλώματα ή να βάψετε υφάσματα για φρέσκια εμφάνιση. Λατρεύω αυτές τις ιδέες. Είναι εκπληκτικό πως μια μικρή προσπάθεια μπορεί να μεταμορφώσει κάτι παλιό. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να εκφράσετε το προσωπικό σας στυλ με μοναδικό τρόπο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω περισσότερα έργα. Είναι ωραίο να είσαι βιώσιμος και δημιουργικός. Μάθημα 27. Βιώσιμη μόδα. Ενδιαφέρεστε να ασχοληθείτε με νέα χόμπι ή επαγγελματικούς δρόμους? Είμαι παθιασμένος με τη βιώσιμη μόδα και θα ήθελα να την εξερευνήσω περαιτέρω. Αυτό είναι ένα τόσο σημαντικό πεδίο. Τι σας τραβάει συγκεκριμένα στη βιώσιμη μόδα? Λατρεύω την ιδέα της δημιουργίας κομψών ρούχων χωρίς να βλάπτω το περιβάλλον. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως η μόδα μπορεί να είναι όμορφη και ηθική. Ακριβώς. Έχω ερευνήσει φιλικά προς το περιβάλλον υλικά και σχέδια μηδενικών αποβλήτων. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε σκεφτεί να ξεκινήσετε τη δική σας επωνυμία? Είναι ένα όνειρό μου. Θα ήθελα να συνδυάσω τη δημιουργικότητα με τη βιωσιμότητα. Νομίζω ότι θα ήσουν καταπληκτικό σε αυτό. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε υποστήριξη. Μάθημα 28. Οικογενειακές προτιμήσεις. Στον αδερφό μου αρέσουν οι κωμωδίες γιατί του αρέσει να γελάει, αλλά η μητέρα μου προτιμά τις δραματικές παραστάσεις. Είναι ενδιαφέρον πως ο καθένας σε μια οικογένεια μπορεί να έχει τόσο διαφορετικά γούστα. Ξέρω. Κάνει την επιλογή μιας ταινίας για οικογενειακή βραδιά λίγο δύσκολη. Ίσως μπορείτε να επιλέγετε ένα λαξίδι για να μείνετε όλοι ευχαριστημένοι. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε διαφορετικούς τύπους εκπομπών μαζί. Μπορεί ακόμη και να ανακαλύψετε κάτι νέο που όλοι σας απολαμβάνετε. Αληθείς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε και να μοιραστείτε διαφορετικές απόψεις. Ο χρόνος για την οικογένεια είναι τελικά συμβιβασμός και δημιουργία αναμνήσεων. Θα προτείνω την ιδέα της εναλλαγής την επόμενη φορά που θα προγραμματίσουμε μια βραδιά ταινίας. Μάθημα 29. Υγιεινές διατροφικές συνήθειες. Προσπαθώ να ελέγξω το μέγεθος της μερίδας και να αποφύγω την υπερκατανάλωση τροφής τον τελευταίο καιρό.
Αυτό είναι ένα μεγάλο βήμα προς πιο υγιεινές συνήθειες. Είναι απαραίτητο να ακούτε το σώμα σας. Είναι πιο δύσκολο από όσο νόμιζα, ειδικά όταν το φαγητό είναι πραγματικά καλό. Το καταλαβαίνω. Ένα κόλπο είναι να τρώτε αργά και να απολαμβάνετε κάθε μπουκιά. Αυτό είναι λογικό. Δίνει στον εγκέφαλό σας χρόνο να συνειδητοποιήσει ότι είστε χορτάτοι. Ακριβώς. Η κατανάλωση νερού πριν από τα γεύματα μπορεί επίσης να βοηθήσει στον περιορισμό της υπερφαγίας. Θα το δοκιμάσω. Έχετε άλλες συμβουλές για να παραμείνετε σε καλό δρόμο? Ο προγραμματισμός των γευμάτων εκ των προτέρων και η αποφυγή περισπασμών ενώ τρώτε μπορεί επίσης να βοηθήσει. Είναι υπέροχες προτάσεις. Είμαι αποφασισμένος να κάνω πιο υγιεινές επιλογές. Μάθημα 30. Εργασία στην αυλή. Περνάω πολύ χρόνο δουλεύοντας στην αυλή μου τελευταία. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό. Μένεις σε σπίτι με μεγάλη αυλή. Στην πραγματικότητα είναι μια μικρή αυλή, αλλά αρκεί για έναν μικρό κήπο και μερικά λουλούδια. Αυτό είναι τέλειο. Η κυπουρική μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητική και θεραπευτική. Συμφωνώ. Είναι ικανοποιητικό να βλέπεις τα φυτά να μεγαλώνουν και να ευδοκιμούν. Έχετε δοκιμάσει να καλλιεργήσετε λαχανικά ή βότανα? Ξεκίνησα με ντομάτες και βασιλικό. Είναι εκπληκτικό να τα χρησιμοποιείτε στη μαγειρική. Αυτό είναι φοβερό. Τα φρέσκα υλικά κάνουν τα γεύματα πάντα πιο νόστιμα. Έχει γίνει ένα διασκεδαστικό χόμπι και είναι υπέροχο να περνάς χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Μάθημα 31. Ταξιδιωτικές ιστορίες. Έχετε ταξιδέψει ποτέ στο εξωτερικό? Ναι, έχω πάει σε μερικές διαφορετικές χώρες. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας? Λάτρεψα την Ιταλία. Το φαγητό και ο πολιτισμός είναι εκπληκτικά. Δοκίμασες να φτιάξεις μόνο σου κάποιο ιταλικό πιάτο? Το έκανα. Δοκίμασα ζυμαρικά από την αρχή. Ήταν προκλητικό αλλά διασκεδαστικό. Μπορώ να φανταστώ. Ποια άλλα μέρη θέλετε να επισκεφτείτε? Η Ιαπωνία βρίσκεται ψηλά στη λίστα μου. Τα άνθη της κερασιάς φαίνονται εντυπωσιακά. Απολύτως. Ο πολιτισμός εκεί είναι τόσο πλούσιος και μοναδικός. Μάθημα 32. Tech Talk. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ήρθε η ώρα για μερικές αποτελεσματικές και γρήγορες συσκευές. Απολύτως. Η τεχνολογία συνεχίζει να εξελίσσεται τόσο γρήγορα. Μου αρέσει το πώς κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη. Ναι, αλλά μερικές φορές αισθάνεται υπερβολικό. Είναι αλήθεια ότι η παρακολούθηση των πιο πρόσφατων μπορεί να είναι δύσκολη. Επικεντρώνομαι σε αυτό που πραγματικά πρέπει να βελτιώσω. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Έχετε κάποια αγαπημένα? Μου αρέσουν πολύ οι έξυπνες οικιακές συσκευές. Απλοποιούν τις καθημερινές εργασίες. Σκέφτομαι να πάρω μερικά μόνος μου.